Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στο πιο ακριβό νησί της Ελλάδας, στη Μύκονο, και για τις επόμενες 24 ώρες θα βρίσκομαι εδώ ώστε να διαπιστώσω το πόσο ακριβό είναι, ακολουθώντας κάποιες luxury δραστηριότητες που θα εξελιχθούν μπροστά μας. Στο τέλος του βίντεο θα δούμε μαζί πόσο κόστισε όλο το ταξίδι εδώ και θα έχετε μια ειλικρινή άποψη για το αν άξιζε ή όχι. Για να έρθω στο νησί, το πηγενέλα με τη SeaJet μου κόστισε 168 και κάτι ψηλά. Πού πήγε? Έτσι, λίγα μέτρα πιο κάτω, βρήκα ένα μικρό καράβι που με μόλις 2,5 ευρώ σε πηγαίνει κατευθείαν στη χώρα. Επιβιβάστηκα αμέσως και κάθισα έξω, αφήνοντας το κυκλαδίτικο αεράκι να με δροσίζει. Ενώ απολάβανα στο έπακρο τη θέα του απέραντου γαλάζιου και τα λευκά σπιτάκια της Μυκόνου που πλησίαζαν όλο και περισσότερο. Η ώρα είναι 2:36 και το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνω ήταν φυσικά να έρθω από το λιμανάκι, 10 λεπτά περπατηματάκι και να έρθω στη μικρή Βενετία. Στο πιο ωραίο μέρος της Μυκόνου, έτσι, και να πιω έναν γρήγορο καφέ, ο οποίος κοστίζει 5,5 ευρώ. Τίμιος. Θα απολαύσουμε λίγο και έπειτα θα φύγουμε να δούμε το Airbnb που νοικιάσαμε. Ή ξενοδοχείο, ή ό,τι είναι. Δεν θυμάμαι τι έκλεισα. Πάντως κοστίζει αρκετά λεφτά. Τώρα, δεδομένου ότι είναι 4 Αυγούστου, Κυριακή όμως, μπορώ να πω ότι δεν έχει καθόλου κόσμο. Και ο κόσμος που έχω συναντήσει είναι αποκλειστικά και μόνο τουρίστες. Άρα μόνο κάτι λίγοι Έλληνες, κάτι ζευγάρια κλπ. Εμείς συνεχίζουμε και πάμε στο δωμάτιό μας να αλλάξουμε, να φάμε κάτι. Τα σβεστομένα γραφικά στενάκια δεν φιλοξενούν μόνο καφέ και μπαρ, αλλά και μερικά από τα πιο ακριβά καταστήματα του κόσμου. Βιτρίνες γεμάτες λαμπερά ρολόγια υψηλής ορολογοποιίας με τιμές που ξεπερνούν κάθε φαντασία. Στέκονται δίπλα σε μπουτίξ διεθνών οίκων μόδας όπως Louis Vuitton και πολλών ακόμη κορυφαίων brands, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα πολυτέλειας μέσα στην καρδιά της Μυκόνου. Εγώ δεν στάθηκα όμως σε τίποτα από όλα αυτά, αλλά σε ένα μαγαζί με νοικιαζόμενα σκούτερ, όπου νοικιάσα ένα μικρό βεσπάκι 80 κυβικών στα 30 ευρώ ώστε να μετακινούμε. Ωστόσο, αυτό που προτείνω είναι αρχικά να φοράτε πάντα κράνος και έπειτα να προτιμάτε πάνω από 125 κυβικά. Τώρα, το δωμάτιο κόστισε 174 ευρώ και εκ πρώτης όψεως φαίνεται πολύ ωραίο, τουλάχιστον απ' έξω. Είναι 5 λεπτά από το κέντρο και ήταν ο πρώτος λόγος που το επέλεξα. Ο δεύτερος ήταν ότι ήταν το πιο φθηνό που βρήκα. Πάμε μέσα να δούμε τι παίζει: ρεσεψιόν, είσοδος και φυσικά room tour. Μπαίνοντας μέσα, ο χώρος κατευθείαν απέπνε μια αίσθηση φιλοξενίας με κυκλαδίτικο στυλ. Στο κέντρο υπήρχαν άνετοι καναπέδες με τραπεζάκια, ενώ η έντονη παρουσία φυτών και φυσικών υλικών πρόσθεται ζεστασιά στους θαμώνες. Καθώς απολάμβαναν κάποιο ρόφημα από τον μπαρ που βρισκόταν στο βάθος, δίπλα σε ένα παλιό πιάνο. Ακολούθησε το check-in και αφού παρέλαβα τα κλειδιά, κατευθύνθηκα προς το δωμάτιό μου. Οκ, φαίνεται μεγαλούτσικο. Πάμε να το δούμε καλύτερα. Εκ πρώτης όψεως φαίνεται αρκετά τίμιο, μπορώ να πω, και αποτελείται από ένα μεγάλο δωμάτιο με ένα διπλό κρεβάτι. Πάμε να ελέγξουμε πρώτα μαξιλάρια. Μια χαρά. Και κρεβάτι. Αρκετά μαλακό. Εδώ πέρα πρέπει να έχει κάποιο ψυγιάκι, από ό,τι κατάλαβα, ναι. Το οποίο μέσα έχει κοκακολίτσα, μια σοδούλα, 2 μπουκαλάκια νερό, γεμιστά Παπαδοπούλου, ξηρούς καρπούς, φάντα, αλφαμπυρίτσα, Pringles, παστέλι, σνακ μικρά αλμυρά, ήων αμυγδάλου, σουρωτή και Sprite. Οκ, όλα αυτά είναι έξτρα, να ξέρετε. Μια καφετιέρα, καφεδάκια, ζαχαρίτσες, 2 φλιτζανάκια, 2 νεράκια, δωρεάν θέλω να πιστεύω, 2 ποτηράκια για κάποιο κρασί ή κάτι από το mini bar, μια αχρίαστη τηλεορασούλα που δεν ξέρω γιατί έχετε στα ξενοδοχεία και στα Airbnb τηλεοράσεις. Ποιος έρχεται διακοπές για να βλέπει τηλεόραση, και μια καρεκλίτσα για να αράξεις εδώ πέρα σε αυτό το ωραίο τραπεζάκι. Και το σημαντικότερο ως τώρα, δεν έχει κατσαρίδες και είναι πάρα πολύ καθαρό. Όχι όπως το προηγούμενο στη Μασσαλία. Πάμε να δούμε και το μπάνιο όμως, που φαίνεται αρκετά τίμιο, μπορώ να πω. Λεκάνη αστράφτη με 2 χαρτάκια μάλιστα. Έτσι. Ένα τηλέφωνο ακριβώς δίπλα από τη λεκάνη, αν είσαι ώρα στην τουαλέτα και σου ανοίξει η όρεξη να παραγγείλεις. Extreme ντουζιέρα με πολλές λευκές καθαρές πετσετούλες και φυσικά άφθονο σαπούνι. Τέλος, σαπούνια για τα χέρια, πιστολάκι, χαρτάκια και φυσικά εδώ πέρα αξεσουάρ για το πρωί. Για τα αυτιά, σαπουνάκι και κάτι άλλο μετά το μπάνιο. Τίμιο, έτσι. Τέλος, έχει και μια τζαμαρία εδώ, η οποία σε βγάζει στην αυλή. Τέλος πάντων, θα περάσουμε έτσι. Ένα μικρό τραπεζάκι για να απολαύσεις τον πρωινό σου καφέ και δείτε εδώ, παιδιά. Ωραία, έτσι. Δείτε τι ωραία φύση. Άντε, γεια. Και αν προχωρήσεις κι άλλο, έχεις θέα την υπέροχη Μύκονο. Τέλος, να πούμε ότι είναι από τα πιο παλιά ξενοδοχεία στη χώρα της Μυκόνου και νομίζω είναι ok. Τώρα η τιμή
είναι λίγο τσιμωμένη. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο, για να εκμεταλλευτώ και να ζήσω τη Μύκονο στο 100%, φόρεσα το μαγιό μου. Ανέβηκα στο ενοικιαζόμενο σκούτερ μου και όσο απολαμβάνετε μαζί μου την απίστευτη θέα και το μοναδικό κλίμα, να σας πω ότι αυτά που θα δείτε στη συνέχεια θα σας αφήσουν με το στόμα ανοιχτό. Στη διαδρομή παρατήρησα και πανέμορφες ανοργάνωτες παραλίες, όπου οι λουόμενοι απολάμβαναν θαλάσσια σπορ και έκαναν το μπάνιο τους εντελώς δωρεάν. Να τα λέμε και αυτά. Τώρα, δεν γίνεται να έρθεις Μύκονο για να δεις πόσο expensive είναι και να μην επισκεφθείς τον Άμμος, το πιο viral και ακριβό beach bar της Μυκόνου. Πίσω μου, όπως βλέπετε, έχουν μπαρκάρει τεράστια γιότ και σκάφη, που φυσικά δεν τα έχω κι εσύ, αλλά εκατομμυριούχοι ή δεν ξέρω εγώ και ποιος τα έχει. Πάμε από ένα κρυφό δρομάκι το οποίο μας βγάζει στον Άμμος, να δούμε τι παίζει, να κάτσουμε, να φάμε και να δούμε και τον Άμμος Village. Ένα γνωστό μέρος που φιλοξενεί οίκους μόδας πανάκριβους, φυσικά Louis Vuitton, Gucci κλπ. Πήγαμε λοιπόν. Λοιπόν, μάγκες, αυτό που είπα πριν, ότι η Μύκονος δεν είχε κόσμο, είναι όλες οι παραλίες. Έκανα μια βόλτα πίσω στον Άμμος και τι να πω, η εμπειρία είναι μοναδική και εγώ που δεν γουστάρω τα πάρτι, εδώ γούσταρα ιδιαίτερα μπορώ να πω. Δεν θα έδινε 450 ευρώ για πρώτη σειρά, αλλά σίγουρα μια γωνίτσα θα καθόμουν. Δεν μπορώ να μιλήσω κατά εκεί γιατί βαράει full ήχος και μουσικές, αλλά εδώ θα σας δείξω ό,τι καλύτερο μπορώ και θα κάτσουμε κι εμείς σε μια γωνία και κάπως με τα voice over θα σας δώσω πλάνα. Οι ξαπλώστερες του Beach Bar ήταν όλες γεμάτες, κι αν και η πρώτη σειρά κόστιζε υπερβολικά, όσο πιο πίσω καθόσουν τόσο μειωνόταν το κόστος, φτάνοντας το set στα 100 ευρώ. Εμένα, για καλή μου τύχη, με φώναξε μια παρέα να καθίσω μαζί τους και να με κεράσουν από το μπουκάλι που είχαν πάρει, το οποίο κόστιζε μάλιστα 1000 ολόκληρα ευρώ. Συν 150 ευρώ για την κράτηση, κάτι τέτοιο από όσο θυμάμαι. Φυσικά από το δεν πίνω, οπότε μου έβαλαν λίγο Red Bull και για να μην τους προσβάλλω έκατσα μαζί τους. Πλάκα κάνω, μου άρεσε αρκετά εκεί και μια μικρή στιγμή απόλαυσης που και που χρειάζεται. Άμμος Village λοιπόν, ακριβώς έξω από τα beach bar και έχει οίκους μόδας, μαγαζιά με κοσμήματα, φυσικά με ακριβά ρολόγια τύπου Rolex και εννοείται δεν θα μπορούσαμε να μην δεν πάμε μια βόλτα. Δεν νομίζω να μπορέσω να αγοράσω κάτι, αλλά αν βρω κάτι καλό και φθηνό, ίσως το δοκιμάσω. Μπαίνοντας μέσα στον πιο πολυτελή προορισμό για shopping σε όλο το νησί και πολύ πιθανό σε όλη την Ελλάδα, κατευθύνθηκα αμέσως στο πρώτο κατάστημα που συνάντησα μπροστά μου, το οποίο φιλοξενούσε μια εντυπωσιακή συλλογή από κολόνιες πολυτελείας. Λοιπόν, ο κύριος εδώ πέρα μου είπε να δοκιμάσω ό,τι θέλω, πολύ ευγενικός. Πάμε να δοκιμάσουμε μια Greece Dior, Christian Dior Paris. Τα αγγλικά είναι άπατα, να ξέρετε. Λοιπόν, εδώ, τζάμπα είναι, βάζω, να ξέρεις. Τέλεια μυρίζει. Τιμούλα, ας μη ρωτάω. Τέλεια είναι. Θα συνεχίσω και παραδίπλα. Ευχαριστώ. Χαίρετε, φιλαράκι. Καλησπέρα. Gucci λοιπόν. Έτσι λοιπόν. Πάμε να δούμε. Ω, παιδιά, εδώ. Ό,τι καλύτερο. Τσαντούλ. Δεν επιτρέπεται βίντεο, όντως. Βγαίνω. Να είσαι καλά. Να ξέρεις, τα έπαιρνε. Δεν αγόραζα έτσι. Δεν τα αγόραζα έτσι, κύριε. Τα έπαιρνε. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά μας. Έχω βρει μια κοπέλα εδώ η οποία είναι μοντέλο. You are a model? Yes. Of course. Where are you from? Boston. Boston? Yeah. Oh, how long you stay in Mykonos? 4 days. 4 days? Do you think it's expensive or not? Yeah, it's Mykonos is expensive, yeah. Your name? Samantha. Nice to meet you. Nice to meet you too. You like Greece? I love Greece. Out of 10? 1 out of 10? 50 million. Whoa! I love Greece. Thanks a lot. Thank you so you. much. Have a nice day. Huh? Have a nice day. You too, thank you. Nice to meet you. You should subscribe to his channel. He's cool and he's super cute. Oh, I'm cute. Subscribe, τζάμπα είναι. Ευχαριστώ πολύ, thank you. Λίγα μέτρα πιο κάτω ήρθα αντιμέτωπος με κάτι που δεν περίμενα να δω εκεί σε καμία περίπτωση. Υπήρχαν δύο πανέμορφοι παπαγάλοι, οι Άκυνθοι Μακάο, που είναι οι μεγαλύτεροι παπαγάλοι στον κόσμο και ένα από τα πιο εντυπωσιακά είδη, λόγω του έντονου μπλε χρώματός τους. Παιδιά, αυτά μόνο Μύκονος και Άμμος Village. Πού θα πάει όμως τώρα αυτός? Θα σε εξερευνήσω. Θα έρθει κι ο άλλος, έλα και εσύ. Έλα και εσύ. Αυτή είναι θηλυκό, είναι η Sky. Sky. Δεν θέλει το Sky. Πόσο χρόνο είναι αυτά? Αυτός είναι 7, Ναι. αυτή είναι 1. Πάει, με ξεφλουδίζει, Πάει, άστα, δεν πειράζει, ρε. Δεν καταλαβαίνω από τίποτα. Σχεδόν. Έχω και μια άσπρη τρίχα, μπορείς να την πάρεις? Είναι μετά τη Μασσαλία τα βίντεο που πήγαν άπατα. Αυτό. Έλα πίσω τώρα. Πάνε σπίτι. Πάνε σπίτι. Απίστευτα πράγματα ζούμε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά.
Πω ρε φίλε, ακραίο. Να ρωτήσω κάτι, έχει πουθενά τίποτα, καμιά άλλο λιοντάρι, τίποτα άλλο εδώ, γιατί όλο βγαίνουν πράγματα. Και αφού έμαθα ότι ο προσεγμένος και καταπράσινος αυτός χώρος έκρυβε ακόμα κάτι ξεχωριστό, ένα παλικάρι που εργαζόταν εκεί πρόθυμοποιήθηκε να με ξαναγήσει. Δείτε εδώ κάτι σπάνια και πανάκριβα ψάρια, τα οποία δεν ξέρω κι εγώ από πού έχουν έρθει. Και επίσης το παλικάρι μας είπε ότι θέλανε να φέρουν τίγρη, απλά δεν τους άφησε λογικά το κράτος, ξέρω εγώ. Ενώ σε άλλες χώρες έχουν κανονικά. Τι να πω, μόνο εδώ αυτά. Η ώρα περνούσε όμως και το στομάχι γουργούριζε. Έτσι μπήκαμε κατευθείαν στο εστιατόριο που φιλοξενούσε το πασίγνωστο beach bar του Νάμος. Κάναμε μια γρήγορη κράτηση στις κοπέλες της υποδοχής, οι οποίες αξίζει να σημειωθεί ότι ήταν απίστευτα ευγενικές και εξυπηρετικές. Αφού επιβεβαίωσαν την κράτησή μας, μια κοπέλα μας συνόδεψε στο τραπέζι μας με θέα τη θάλασσα. Αμέσως μας σέρβιραν παγωμένο νερό και λίγο αργότερα μας έφεραν τους καταλόγους. Ρίχνοντας μια ματιά στο μενού, αυτό που συνειδητοποίησα ήταν. Η αλήθεια είναι ότι κοιτώντας τον κατάλογο μπορείς να διακρίνεις πολύ ακριβά πιάτα. Ωστόσο έχει και επιλογές που μπορείς να φας με ένα 50. Αλλά λίγες. Αλλά φυσικά ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Μύκονο, η Σεφεριά. Δεν είπε κανείς ποτέ ότι είναι φθηνά, έτσι. Εμείς το δούμε απλά αν αξίζει. Φυσικά επέλεξα την κλασική επιλογή που διαλέγω παντού όταν βγαίνω έξω για φαγητό. Και δεν είναι άλλη από φιλέτο κοτόπουλο ή μοσχάρι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακραίο. Λοιπόν, ο κατάλογος είχε πάρα πολλές και διαφορετικές επιλογές, κάποιες πολύ ακριβές, όπως αστακό με πολλά λεφτά και κάποια wagyu κρέατα, αλλά είχε και κάποιες οικονομικές, για εδώ που είμαστε. Όπως αυτό το φιλέτο που πήρα, το οποίο κοστίζει 42€ και εκ πρώτης όψεως φαίνεται πολύ ωραίο. Ωραίο στήσιμο, ντοματούλες με το κοτσανάκι, πατατούλες δίπλα και μια σως γιαουρτιού. Παράλληλα μας έφεραν και ψημένο ψωμάκι, φρέσκο λογικά, και μια σως εδώ πέρα ιδιαίτερη, γκουρμεδιάστικη θα έλεγα. Πήραμε επίσης και 2 κόλλες ζύρο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Το κοτόπουλο πρέπει να είναι μπούτι, γιατί βλέπω την πετσούλα πάνω και είναι ψημένο στα κάρβουνα. Βλέπω και το λαδάκι του το έχει. Ήταν πάρα πολύ νόστιμο με τη μαρινάδα του και τα αρωματικά του. Παιδιά, είναι απίστευτα ζουμερό. Δεν χρειάζεται ούτε μαχαίρι για να κοπεί. Πέντα νόστιμο. Δες εδώ. Δεν νομίζω ότι έχω φάει νοστιμότερο κοτόπουλο, αλλά είναι και μπούτι, έτσι. Ντομάτα λαχωριάτικα. Είναι ψημένη στα κάρβουνα. Την πατάτα δεν θα την τιμήσω γιατί είναι τηγανιτή. Και είμαι σε γράμμωση και τώρα δεν τρώω την άλλη. Τίμιο! Το επόμενο γεύμα όμως βρίσκεται σε τελείως διαφορετικό μέρος, πιο οικονομικό και με ιδιαίτερη παρέα. Μείνετε συντονισμένοι. Λοιπόν, η λιπητερή κόστησε 126€. Και τα παιδιά ήταν ό,τι πιο ευγενικό σε προσωπικό έχω δει ποτέ μου. Μάγκες όλα πένα, πέσα. Φεύγουμε! Κατά την επιστροφή μου έπεσα πάνω σε ένα πανέμορφο σκυλάκι και φυσικά ρώτησα την κοπέλα που το είχε αν μπορώ να το χαϊδέψω. What's your name? Yes. Lou. Noor. Where are you from? Yes. She's an Afghan. Okay. Amazing. Thank you. Hi. Τέλος, αυτό που παρατήρησα είναι ότι πολλοί πελάτες έχουν μικρές βαρκούλες ή μικρά σκαφάκια. Ήτανε θαμώνες και πελάτες του beach bar και τώρα γυρίζουν πίσω και θα μείνουν πολύ πιθανόν μέσα στα σκάφη. Εντάξει. Εμείς κουπί! Και αφού προλάβαμε να χαζέψουμε λίγο το ηλιοβασίλεμα, γύρισα στο δωμάτιο, φόρεσα μια μπλούζα και. Τώρα, μέσα στις παροχές έχει και ένα μίνι γυμναστήριο το ξενοδοχείο. Η αλήθεια είναι ότι εκ πρώτης όψεως δεν φαίνεται και τόσο καλό. Βασικά δεν μπορείς καν, πιστεύω, να κάνεις ενεμάτωμα ή κάτι. Αλλά σήμερα είναι Κυριακή, αρχικά δεν έχω προπόνηση και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. 2,5 κιλά αρτηράκια, 5 κιλά, 10 κιλά και λίγες πλάκες για ίσιο πάγκο. Που αυτή η μπάρα είναι για χέρια και όχι για ίσιο πάγκο. Η πάγκη είναι ok από ό,τι βλέπουμε και εδώ έχει και ένα ποδηλατάκι. Το μόνο που αξίζει θεωρώ είναι η θέα, μάγκες. Δηλαδή αυτό να άνοιγε κιόλας. Άντε γεια. Και δεν βλέπετε κανέναν άλλο εδώ πέρα να κάνει, έτσι. Ούτε εγώ. Πάμε. Το πρόγραμμα που ακολούθησα για ένα απλό πάμπ αποτελούταν κυρίως από ασκήσεις για το άνω σώμα, με έμφαση στους ώμους, εκτελώντας 3 με 4 ασκήσεις των 10 με 12 επαναλήψεων. Ολοκλήρωσα με 2 ασκήσεις για δικέφαλα και τρικέφαλα και φυσικά ακολούθησε ένα γρήγορο ποζάρισμα για να δούμε που βρισκόμαστε και να σας δείξω πώς έχω μάθει λίγο να ποζάρω, νομίζω. Τέλος πάντων. Αυτό έκανα πόζες. Τώρα, όπως κάθε φορά μετά την προπόνηση, παίρνω ένα shaker και προσθέτω 1,5 σκουπ πρωτεΐνης. Σήμερα έχω την αγαπημένη μου Just Whey με καινούρια γεύση cookie
cream που με το που την άνοιξα πραγματικά τρελάθηκα. Πάμε να δοκιμάσουμε και να σας πω φυσικά ότι από το site gymbeam.gr που είναι ο χορηγός μου θα βρεις πραγματικά τα πάντα. Έχει 6.000 διαφορετικούς κωδικούς προϊόντων, μάγκες, και αν θέλετε να με στηρίξετε βάλτε τον κωδικό έκπτωσής μου Γιαννέλης 5 και θα πάρετε έκπτωση και θα με στηρίξετε να συνεχίσω το κουπί μου. Ευχαριστώ απίστευτα και μην ξεχνάτε να μου στέλνετε την παραγγελία σας στο Instagram γιατί τις κρατάω όσες έγιναν φυσικά με τον κωδικό μου και τέλος του μήνα βγάζω έναν νικητή που κερδίζει 100 ευρώ. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πολύ δυνατή γεύση. Αμέσως μετά γύρισα στο δωμάτιο και έκανα ένα γρήγορο ντουζ, απολαμβάνοντας φυσικά κάθε παροχή που είχε. Χρησιμοποίησα μάλιστα και δοντόπετσα με οδοντόκρεμα μιας χρήσης, κάτι που πρώτη φορά συναντάω σε ξενοδοχείο. Έπλυνα τα δοντάκια, ετοιμάστηκα, βγήκα και... Η ώρα είναι 11 και 4 και αυτό που συνειδητοποίησα είναι ότι στο κέντρο της Μυκόνου και συγκεκριμένα στη χώρα θα βρεις οτιδήποτε φαντάζεσαι. Έχει αρκετά μαγαζιά με επώνυμα ρούχα, οίκους μόδας και ό,τι άλλο θες και φυσικά πάρα πολλά ταβερνάκια, φασφουντάδικα, κρεπερί και άλλα. Έχει πάρα πολύ κόσμο και αυτό που είπα το πρωί ήταν πολύ μεγάλη βλακεία και γίνεται παντού χαμός. Πάμε όμως να βρούμε κάπου να φάμε γιατί έχω πεθάνει στην πείνα και να δούμε και πόσο θα πληρώσουμε στο βραδινό μας. I meet this girl here and tell me this tavern is the best. The best. Okay. I love it. And I waiting outside for a table to eat because help me, right? Yeah. Okay. Your name? Lauren. From? Israel. Israel. Good. I like it. Don't worry. I love all countries and all people. Number one country. Περιμένουμε and go. I go. Και να δούμε αν αξίζει αυτό που μας προτείνει, έτσι. You first time in Mykonos? No. How much times? Many times. Many times. Yeah, that's cream. Sorry. Cream in this Sorry, I'm happy. I'm extra vibe. You know Greek vibe? Dancing and happy and smiles. Always. Yes. Να τα και τα παραδοσιακά, ωραίος. Μετά από περίπου 30 λεπτά αναμονής μας φώναξαν να περάσουμε και η αλήθεια είναι πως μπαίνοντας δεν περίμενα να βρω κάτι τόσο παραδοσιακό και απλό σε ένα τέτοιο νησί. Καθίσαμε σε ένα ξύλινο τραπέζι σε μια ήσυχη γωνία και το πρώτο πράγμα που έπρεπε να τις κάνω ήταν... Θα της βάλω και μικρόφωνο. Please take this. Come to me. Don't worry. Don't worry. I'm here for you. I'm here for help you. Okay, it's good. What happened now? Now you can talk. You want me all the evening with this? No, don't worry. It's easy. Take it there and it's okay. That's all. Okay. Maybe you can come with me here because you alone. No, it's better like this. I prefer face to face. Okay, face to face. Face to face, to talk. Yes, don't worry. Hey, how are you? You okay? Yeah, good. Let's see the menu. I think it's good. Take everything you want. Don't worry. You pay. Πλάκα. Funny. Joke. You know Greek jokes? It's not good, but it's Greek. Hard joke. Salad as well. Would you like the chicken salad? Chicken. Some No. Hey, tranquila, porfi. Me, I want beef fillet and medium, please. 3 light colas, 2 light. One vino blanco, wine dry. Cheers. Baby, crazy. How long you stay in Mykonos? 10 days, 10 days. but it's finished. It's finished. Are you here for holidays? Yes, Really? You like Mykonos? I love Mykonos. You think it's expensive island? I know it's expensive, but it's amazing. Bon appetit. Bon appetit. You live here and you don't know about this place. I live in Athens and I'm here only one day for make one video. I'm the lucky one You are lucky. to have the video. Yes, you are lucky too. Because you have me with this table and you eat oil with bread. You know everybody hear you here. Okay. They need to rest. Traditional Greek cheese, kukunari, tomato, and roka. And zucchini bowl. Zucchini. Try and tell me how do you rate out of 10, please? Wow, Really good? the best. Out of 10? 11. 11. Oh my god. This I try because I like roka. It's my favorite salad.
Όπως καταλάβατε, τα συνοδευτικά και τα κυρίως τα παρήγγειλε η Δεσποινής που συνοδεύω. It's fresh salad. I like it. You eat only this? This is my beef fillet. Ευχαριστώ πολύ. And you want to try? No. Please. I don't want. Okay. Thank you. Problem. Thank you. Bon appetit. It's amazing. Αρκετά καλό ψήσιμο, πεντανόστιμο, με μια ελαφριά σως από τυρί και πιθανότατα βούτυρο. It's very, very good. She give me some chicken of she plate and it's so good. Really. I think it's amazing place for food. Come and enjoy. I think 9 of 10 easy. Now it's finished. Thanks a lot. That's it. Thanks a lot. And the bill is 100. It's okay, I think. That's all. Πήρε την Coca-Cola, φεύγει. Thanks a lot. Okay, that's good. Δεν έχει. Thank you. Cheers. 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 Coca-Cola with With the tequila. tequila, no. It's not tequila. It's just a Coca-Cola. Η αλήθεια είναι ότι για ευνόητους λόγους συνέχισα μόνο στο διπορικό μου στο φανταχτερό νησί γεμάτο εκπλήξεις. Και αυτό που έμενε να κάνουμε για να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα ήταν μια βραδινή περιπλάνηση στα στενάκια, περνώντας από τα πιο γνωστά μπαράκια που ήταν φύσκα από τουρίστες σε ποσοστό 95%. Στα περισσότερα μάλιστα έπρεπε να περιμένεις έξω μέχρι να αδειάσει κάποιο τραπέζι. Συνεχίζοντας προς τη μικρή Βενετία και πάλι δεν έβρισκες να καθίσεις πουθενά, όμως η ατμόσφαιρα εκεί ήταν πολύ πιο ήσυχη και για εμένα τουλάχιστον πιο προσιτή. Λίγο πριν φτάσουμε στο σπίτι όμως, βρεθήκαμε αντιμέτωποι με ένα πολύ αποτρόπαιο περιστατικό που δεν έπρεπε να συμβεί σε καμία περίπτωση. Συγκεκριμένα, Ιταλοί πιτσιρικάδες τουρίστες άρχισαν να διαλύουν κυριολεκτικά μια επιχείρηση και να δέρνονται με μια άλλη παρέα. Ευτυχώς η αστυνομία έκανε τα αυτονόητα και η κατάσταση έλαβε τέλος. Μετά τις συλλήψεις επέστρεψα στο δωμάτιο πραγματικά εξουθενωμένος και εξαθεωμένος, καθώς είχε πάει 5 τα ξημερώματα και έπεσα κατευθείαν στο κρεβάτι. Αλλά πρώτα έπρεπε να μοιραστώ μαζί σας τις εντυπώσεις μου και τα συναισθήματά μου εκείνη τη στιγμή. Οπότε... Λοιπόν, μάγκες, ως τώρα σίγουρα έχω συνειδητοποιήσει ότι είναι αρκετά ακριβή η Μύκονος, αλλά και σίγουρα επίσης έχω συνειδητοποιήσει ότι το experience που δίνει το συγκεκριμένο νησί δεν το βρίσκεις, δεν το έχω βρει εγώ ίδιος πουθενά και ποτέ. Και να ξέρετε ότι συχαίνω με τη νύχτα του ξενύχτη και όλη αυτή τη φάση και την φασαρία. Αυτά, full διάθεση, πάω για ύπνο και τα λέμε αύριο το πρωί. Ομάδα, καλημέρα. Η ώρα είναι 9 και αυτός ο ύπνος που έκανα ήταν ένας από τους καλύτερους ύπνους που έχω κάνει ποτέ σε δωμάτιο ξενοδοχείου ή Airbnb ή οτιδήποτε έχω μείνει. Πένα κρεβάτι, πένα μαξιλάρια, δεν μπήκε ίχνος φως από το παράθυρο και δεν είχε το παραμικρό ήχο. Ό,τι καλύτερο, πάμε να σηκωθούμε, να πιούμε ένα καφέ, να φάμε κάποιο πρωινό και να δούμε πόσο μας κόστησε όλο το ταξίδι εδώ στην πανέμορφη Μύκονο και το πιο ακριβό νησί της Ελλάδας. Όσο πηγαίνω για πρωινό, βρήκα ένα ανοιχτό παράθυρο σε ένα μπαλκόνι και δείτε θέα. Λοιπόν, δείτε. Ακραίο. Ωραία, φίλε. Ωραία, φίλε. Πίστευτο. Ο μπουφές του πρωινού φιλοξενούταν στο ισόγειο του ξενοδοχείου σε ένα μικρό χώρο με συμπαθητικά τραπεζοκαθίσματα και πρόσφερε κάποιες επιλογές για κάθε γούστο, αρεσκία και διατροφή. Λοιπόν, 9 αυγά πήρα, τον οποίο 8 θα πάω τα σπαράγγια και ένα ολόκληρο, καφεδάκι από τη μηχανή και μπορώ να πω ότι ο μπουφές ήταν λίγο ελλειπής. Ωστόσο, καλή μου όρεξη, αυτό είχε και το πλάνο μου, αλλά και 60 γραμμάρια ριζάλευρο, το οποίο δεν βρήκα προφανώς, έχω στο δωμάτιο όμως μαζί μου και θα φάω έπειτα με λίγο νεράκι. Και θα τα καθαρίσω τώρα και θα φάω. Έχω κάτι σαν ωραίο τραπεζάκι, έχει ησυχία, έχει ωραία θέα, αλλά ναι, καλά. Και φυσικά δεν πλήρωσα κάτι έξτρα για το πρωινό, ήταν μέσα στην τιμή. Η τιμή, όπως είπαμε, ήταν ok. Καλή μου όρεξη, αλλά πρώτα απ' όλα λίγο καφέ. Παρούτι. Τέλος, πήρα ένα ταξί, εν τω μεταξύ πρέπει να ήταν transfer, το οποίο μου κόστησε 20 ευρώ για να με φέρει πάλι στο λιμάνι και να φύγω. Το συνολικό κόστος ολόκληρου του ταξιδιού, χωρίς φυσικά να συμπεριληφθούν τα μπουρμπουάρ που άφηνα στα παιδιά που δουλεύουν σεζόν και τραβάνε το κουπάκι τους, είναι αυτό. Τώρα, όσον αφορά τη γνώμη μου για το νησί, είναι πανάκριβο. Όμως έχει και οικονομικές επιλογές. Ωστόσο, η εμπειρία, η ποιότητα και όσα εξελίσσονται στο νησί καθημερινά, νομίζω είναι πρωτόγνωρα για τα ελληνικά δεδομένα και αξίζει μια επίσκεψη για να σε πείσει. Φυσικά
φυσικά μην ξεχνάς να κάνεις like, subscribe και να τσεκάρεις το επόμενο βίντεο μου. Ως τότε, κουπί.